θέλεις να γυρίσεις το χρόνο πίσω στην επιδερμίδα σου, τότε συνέχισε να βλέπεις αυτό το βίντεο. Πλάκα κάνω. Εννοείται πως είναι αδύνατο να γυρίσεις το χρόνο πίσω. Αυτό όμως που μπορείς να κάνεις είναι να αντιμετωπίσεις τα σημάδια γύρανσης. Σου προτείνω λοιπόν 3 ισχυρά προϊόντα από Gymas Cosmetics. 1. Βιοδραστικός ορός. Αν δεν το ξέρεις, πρέπει οπωσδήποτε να τον ανακαλύψεις. Είναι μια καινοτόμα φόρμουλα που περιέχει το βραβευμένο συστατικό νεοντερμή, το διπεπτίδιο Idea Lift και εκχύλισμα από βλαστοκύτταρο της μουδιάς Gucci. Λιένει το δερματικό ανάγλυφο, βελτιώνει την ελαστικότητα του δέρματος και σμιλεύει το περίγραμμα του προσώπου. 2. Ο ροζ ρετινόλης, το must booster σύσφιξης αντιγύρανσης για τη βραδινή σου περιποίηση. Και συνδυάζει ρετινόλη, νιασιναμίδη και βιοπεπτίδια. Μειώνει τις λεπτές γραμμές και τις ρητίδες. Βελτιώνει τις δυσχρωμίες και χαρίζει λία και λαμπερή επιδερμίδα. 3. Bioactive, η κρέμα που πάντα ονειρευόσου. Έχει πρωτοποριακή φόρμουλα αντιγύρανσης, γι' αυτό και χαρίζει ορατά αποτελέσματα. Μειώνει τις ρητίδες, επαναφέρει την ελαστικότητα και τη σφριγγυλότητα του δέρματος, ενυδατώνει και αποκαθιστά τη φυσική του λάμψη. Γιατί η σωστή φροντίδα δεν έχει ηλικία, ξεκίνα σήμερα τη δική σου ρουτίνα αντιγύρανσης με προϊόντα Gymas Cosmetics.